Άλλες τοποθετήσεις, ο κύριος Νάνος. Ναι. Εγώ να ζητήσω ένα συγγνώμη, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα θέμα που ακουπάει όλους μας και δεν έχουμε δώσει την κατάλληλη λύση μέχρι τώρα, γιατί δυστυχώς οι πιο πολλοί τουλάχιστον σκέφτονται τους ανθρώπους σαν νούμερα και ψηφαλάκια. Και θεωρώ ότι δεν θα υπήρχε αυτό το θέμα σήμερα, δεν θα είχε αναδειχθεί, αν δεν υπήρχε το θέμα του Λυκείου. Δηλαδή, εξ ανάγκης του Λυκείου, αυτή τη στιγμή, 2 Αυγούστου, οι πιο πολλοί κάνουμε διακοπές, κάποιοι άνθρωποι παίρνουν ένα χαρτί στα χέρια τους και αγωνιούν από εδώ και πέρα μέχρι το Δεκέμβριο τι θα γίνουν. Σε ανύποπτο χρόνο, κύριε Δήμαρχε, αυτό που είπε ο κ. Καραβάκος, σας είχαν επισημάνει ότι υπήρχε αυτό το πρόγραμμα σε 2 συνεδριάσεις και μάλιστα στην τελευταία που ήταν παρούσα και η κυρία Ντούρου, σας είχα πει ότι κοιτάξτε το, γιατί μπήκαμε σε ένα πρόγραμμα εμείς σαν Δήμος, να μπούμε και σε αυτό το πρόγραμμα. Δυστυχώς το 2016 αυτό το πρόγραμμα δεν τρέχει πια. Δεν ξέρω αν το βάλουν αργότερα, αλλά μέχρι τώρα δεν τρέχει. Αυτό το πρόγραμμα που σημαίνει στέγαση, επιδότηση στέγασης για ανθρώπους που είναι ανήμποροι ή που έχουν πρόβλημα φτώχειας. Τα κριτήρια που βάζει η κυρία Φωτίου είναι για έσχατη φτώχεια. Εγώ θεωρώ ότι όσοι είναι μέσα στα λιώμενα δεν πρέπει να τους βάλουμε κανένα κριτήριο. Το κριτήριο είναι να βρουν στέγη. Όλοι τους. Με κανένα κριτήριο. Μη χειροκροτάτε, γιατί θα είναι σαν να ανατρέπω αυτό που είπα πριν για τα ψηφαλάκια. Δεν σας βλέπω έτσι, σας το λέω τίμια και ειλικρινά. Διέκοψα, σας το λέω τίμια και ειλικρινά. Ακριβώς. Και κατάλαβες εσύ. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή για να υπάρξει λύση πρέπει να υπάρξει στοχευμένη λύση μόνο για αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή να επικαλεστούμε το χαρτί του ΟΣΚ στην κυρία Φωτίου και να πούμε στοχευμένα για αυτές τις οικογένειες να βρεθεί λύση. Γιατί αν μπούμε στη λογική κριτήρια, τη φορολογική δήλωση του ενός, φορολογική δήλωση του άλλου, θα έχουμε άλλα θέματα και δεν νομίζω ότι αρμόζουν στο Δημοτικό Συμβούλιο να μπει σε αυτή τη λογική. Τώρα, επειδή φοβάμαι πάρα πολύ, οι επιδοτήσεις ενοικίου από τον Δήμο, σύμφωνα με το Ελεκτικό Συνέδριο, έχουν απορριφθεί, το έκανε ο Δήμαρχος Δράμας και ο Δήμαρχος Βέρειας και του ήρθε καταλογισμός, πρέπει να πούμε την αλήθεια, ότι εμείς δύσκολα θα μπορούμε να επιδοτήσουμε σαν Δήμος. Δεν ξέρω αν έχετε βρει σε μια άλλη φόρμουλα να μας το πείτε. Επικαλεστείτε και λίγο και το εννοώ αυτό το Help Desk, το γραφείο βοήθειας της ΚΕΔΕ, που πραγματικά έχει τεχνογνωσία και έχει και εμπειρία πάνω σε αυτό. Να βρεθεί κάποια άλλη φόρμουλα, κάτι άλλο, πάντως επιδότηση απευθείας ενοικίου σαν Δήμος, δεν μπορούμε να κάνουμε. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι φοβάμαι πάρα πολύ ότι δεν θα βρούμε λύση μέχρι τον Δεκέμβριο και θα αναγκαστούμε να κάνουμε πράγματα που δεν θα είναι ευχάριστα για κανέναν. Η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου πρέπει να είναι ομόφωνη και να λέει αυτοί οι άνθρωποι δεν πρόκειται να κουνηθούν μέσα από το χώρο τους εάν πριν δεν τακτοποιηθούν. Εάν φύγετε από μέσα, τελειώσατε. Σας το λέω. Ωραία.